Στον παραθαλάσσιο Αγιαρμόλα, να και το ξοκλήσι του Αγίου Ερμολάου, χτισμένο επάνω σε νερό που ανάβλιζε. 4-5 παράλληλοι ορθογώνιοι κολπίσκοι, ένα μικρό αγκυροβόλιο για ψαρόβαρκες και ένα πεδίο έμπνευσης στην απειρία των κλειστών καμπυλών επάνω στα ειζηματογενή πετρώματα. Από το Βάρος ακολουθούμε το δρόμο για το φρούριο του Κότσινα για να φτάσουμε στο μεγάλο κόλπο και επάνω στο λόφο που δεσπόζει η αέρινη μορφή της Μαρούλας, δίπλα στο εκκλησάκι της Ζωοδόχου Πηγής. Μία μαρμάρινη είσοδος και 65 πέτρινα σκαλιά μας οδηγούν πολύ κάτω στο αγίασμα, με το νερό να καθρεφτίζεται στο πηγάδι πεντακάθαρο και στραφτερό. Μία γρήγορη αναδρομή στο παρελθόν και αξίζει να πούμε ότι οι κάτοικοι της Λίμνου αντιστάθηκαν στεναρά και για μακρόν στις επιθέσεις των Τούρκων, με αποκορύφωμα τη μάχη του Κότσινα το 1475 και τα ηρωικά κατορθώματα της Μαρούλας. Μπορεί λοιπόν να μην κατακτήθηκαν ποτέ από τους Τούρκους, όμως το νησί τους παραχωρήθηκε τελικά σε αυτούς από τους Βενετούς το 1479. Η Ηφαιστία ήταν χτισμένη στη βόρεια ακτή του κόλπου Πουρλιά και κατά τους ιστορικούς χρόνους αποτελούσε τη δεύτερη σημαντικότερη πόλη της Λίμνου μετά τη Μύρινο. Η αρχαιολογική σκαπάνη αποκάλυψε το ιερό της Μεγάλης Θεάς, νεκροπόλης και λουτρά. Από τα πλέον εντυπωσιακά ευρήματα, χωρίς αμφιβολία, είναι τα λείψανα του θεάτρου της Ηφαιστίας. Όμως, στην πρώτη του μορφή, περί τα τέλη του 6ου π.Χ. αιώνα, πιθανώς να ήταν ορθογώνιο και με ξύλινα καθίσματα. Μεταγενέστερη μορφή το λίθινο θέατρο σε σχήμα κοχυλιού, των αρχών του 4ου π.Χ. αιώνα, που το κατατάσσουν ανάμεσα στα αρχαιότερα θέατρα του ελληνικού κόσμου. Η θρησκεία των αρχαίων λιμνίων επικεντρώνεται στη λατρεία του Ηφαίστου, του θεού της φωτιάς και της μεταλλουργίας, και των Καβύρων, που λατρεύονταν σαν θεοί της θάλασσας, της γονιμότητας και της αμπέλου. Βορειότερα της Ηφαιστίας, εκεί στο ακροτήριο Χλόη, είχε ιδρυθεί από τα τέλη του 8ου π.Χ. αιώνα το ιερό των Καβύρων. Έντονα μυστηριακή η λατρεία τους περιελάμβανε τις τελετές που έμειναν γνωστές σαν τα καβύρια μυστήρια και είχαν σχέση με την αναγέννηση της φύσης. Καθαρμή, μοίηση των πιστών και όταν η ιερή φλόγα έφτανε από τη Δήλο, τότε ξεκινούσαν οι πυρφορίες και ξαναζωντάνευε η ανακάλυψη της φωτιάς από τους αρχαίγονους κατοίκους. Η Λίμνος αναμφίβολα χρεώνεται στην κατοχή της αρκετούς βιότοπους, με αξιοσημείωτη οικολογική αξία. Παιδιά, καλώς ήρθατε στην Καλλιόπη, στο κέντρο περιβαλλοντικής ενημέρωσης του Δήμου Μούδρου. Εδώ είναι ένα κτίριο νεοκλασικό, παλιό σχολείο, που έχει διαμορφωθεί το 2001 περίπου, για να γίνει κέντρο ενημέρωσης επισκεπτών για τις λίμνες που υπάρχουν εδώ πέρα και για το δίκτυο, την περιοχή Natura, που είναι ενταγμένη στο δίκτυο Natura 2000. Εδώ θα δούμε μέσα δύο αίθουσες, κύριες αίθουσες, που η μία είναι με γιγαντοεκθέματα και μουσείο, ας πούμε, και η άλλη που είναι για εκδηλώσεις, προβολές για μικρά παιδιά, για μεγαλύτερα παιδιά κλπ. Εδώ γίνεται μια πάρα πολύ ωραία δουλειά, κυρίως στα παιδιά, όπως είστε εσείς, που πιστεύω ότι αυτό έχει σημασία για την βελτίωση της αντίληψης που έχει ο κόσμος για το περιβάλλον. Στην παραλία της Αλικής, τεράστια γκρίζα μουδιά και αρκετή αμόλοφη με τα κρινάκια. Η Αλική είναι μια παράκτια λιμνοθάλασσα, η μοναδική φυσική αλμυρή λίμνη με τέτοια έκταση σε όλη την Ελλάδα.
Μεταξύ της Αλυκής και της θάλασσας υπάρχει μια ζώνη αμοθηνών που εκτείνεται σε μήκος 2 χιλιόμετρων και έχει πλάτος μέχρι και 500 μέτρα. Τον χειμώνα και την άνοιξη υπάρχει νερό και η Αλυκή εμφανίζεται σαν λίμνη, ενώ το καλοκαίρι το νερό εξατμίζεται και γεμίζει με αυτόπικτο αλάτι και μετατρέπεται σε αλυκή. Ιδιαίτερο οικολογικό ενδιαφέρον στην Αλυκή συνιστά η παρουσία ποικίλων μορφών ζωής σε διάφορα επίπεδα αλατότητας. Ολόκληρος ο υγρότοπος λειτουργεί σαν γενετική δεξαμενή με σαφέστατη αξία της βιολογικής ποικιλότητας που συναντά κανείς εδώ. Το σημαντικότερο υγροτοπικό σύστημα βρίσκεται κοντά στο χωριό Καλλιόπη και αποτελείται από 3 λίμνες, την Αλυκή, τη Χορταρόλυμνη και την Ασπρόλυμνη. Η Χορταρολύμνη πιο δίπλα είναι ένα υφάλμηρο έλος και από πουλιά εδώ ξεχειμονιάζουν τα φοινικόπτερα, τα φλαμίγκος, οι βαρβάρες και ανεμοπορούν τα κυρκινέζια. Στην εκκλησία της Πλάκας τώρα, το τελευταίο χωριό στα βορειοανατολικά της λίμνου. Η εκκλησία του Αγίου Δημητρίου μέσα στην πλατεία είναι το 1896 και οι κολόνες και τα προπύλα όλα φτιαγμένα από πυρηγενείς μονόλιθους. Πιο πίσω, στο γραφικό χωριό του Ρωμανού, υψώνεται η εκκλησία της γέννησης του Χριστού, με εμφανέστατα στοιχεία λαξευτής λιθοδομής στην πρόσωψη, έξοχα ανοίγματα γοτθικού ρυθμού και αχλαδόσχημα διακοσμητικά στοιχεία. Το καμπαναριό κολλημένο στην πρόσωψη, ο εσωτερικός διάκοσμος απλά εξαιρετικός και ένας πρόδρομος ναός που ήταν αφιερωμένος στον Άγιο Ρωμανό το Μελωδό. Εικάζεται ότι έδωσε και το όνομα στο χωριό. Στα αρχαία χρόνια, το κρασί της λίμνου θεωρείται το νέκταρο των θεών του Ολύμπου και σήμερα μικροί ή μεγάλοι αμπελώνες γραμμικής καλλιέργειας επιτοπλίστων εξακοντίζουν τη φήμη της ποιότητας των κρασιών της στα 4 σημεία του ορίζοντα. Οι εδαφοκλιματολογικές συνθήκες της λίμνου ευνοούν την ανάπτυξη της κτηνοτροφίας και η συσσωρευμένη εμπειρία αιώνων κάνουν τα τυροκομικά προϊόντα της να είναι ξεχωριστά και μοναδικά. Μοναδικότητα και σφραγίδα της λαϊκής αρχιτεκτονικής της λίμνου συνιστούν οι μάνδρες, δηλαδή τα αγροκτηνοτροφικά κτίσματα της υπαίθρου που βρίσκονται διάσπαρτα σε ολόκληρο το νησί. Φημισμένα τυριά και μάλιστα με καταξιωμένη την ονομασία προέλευσης είναι το καλαθάκι λίμνου και το μελίχλωρο τυρί. Οι δωρεές των ξενιτεμένων λιμνιών και η έρανοι των φτωχών κατοίκων στα τέλη του 19ου αιώνα δημιούργησαν μια κτηριακή παρακαταθήκη στην οντότητα των θαυμάσιων σχολικών κτηρίων που συναντούμε σήμερα σε κάθε χωριό της λίμνου. Αριστουργηματικά τα πέτρινα χτιστά πηγάδια της Πολεόγνης αποδεικνύουν τις πανάρχιες καταβολές της τέχνης των λιθοξών στο νησί. Μνημεία και ηρώα, περιστερώνες, εντυπωσιακές κρίνες σχεδόν σε κάθε οικισμό και λίθινα παντητήρια σκαλισμένα στο μαλακό βράχο. Αν δε βρεθείτε οι μέρες του Πάσχα στην πανέμορφη λίμνο, τότε θα χαρείτε κάτι το αυθεντικό και κάτι το διαφορετικό. Το πασχαλιάτικο αρνί, να φάμε και λιμνιό κρασί, να πιούμε. Λίμνος μας όμορφο νησί, πέρασμα του Αιγαίου, μες στις φορτούνες στέκεσαι, ακλονητό κι ωραίο. Στη λίμνο του Ηφαίστου και στη μαγεία του κάστρου της Ιδηλιακής Μύρινας.
στην Ηφαιστία με το αρχαίο θέατρο, στο Καβίριο, εκεί που τελούνταν τα μυστήρια των μεγάλων θεών, στην προϊστορική Πολιόχνη με τα θαυμαστά δείγματα πολιτισμού, στην υπερβατική πραγματικότητα της Παχιάς Σάμου, μιας ερήμου στην ενδοχώρα, και εκεί, στην απίστευτη σε γεωλογικές εκπλήξεις, ορεινή πεζοπορική προσέγγιση της Παναγιάς της Κακαβιώτισσας.